Τι είναι η αγοραία αξία ακινήτου ή αλλιώς εμπορική αξία ενός ακινήτου. Ως πιστοποιημένος εκτιμητής και εγώ λοιπόν, να είμαι και από αυτό, μπορώ να σου εξηγήσω πάρα πολύ απλά ποια είναι η αγοραία αξία ή η εμπορική αξία του ακινήτου. Η εμπορική αξία ενός ακινήτου είναι η τιμή που πωλείται έξω στην αγορά. Η τιμή αυτή βγαίνει με συγκεκριμένη μέθοδο και όχι από το κεφάλι μας. Η μέθοδος αυτή λέγεται μέθοδος συγκριτικών τιμών. Αναλύουμε την αγορά, βλέπουμε τα ακίνητα που είναι γύρω-γύρω όμοια με το ακίνητό σου, για να μπορέσουμε να δούμε αυτά που πουλήθηκαν, αυτά που είναι διαθέσιμα, να βγάλουμε την κατάλληλη τιμή για το δικό σου το ακίνητο, για να πουληθεί, να είναι εμπορικό και ανταγωνιστικό σε σύγκριση με την υπόλοιπη αγορά. Ακίνητα τα οποία μένουν απόλυτα 1, 2 και 3 χρόνια θεωρούνται αζήτητα και δεν μας κάνουν. Και κανείς νομίζω δεν θέλει να κρατήσει το ακίνητο του προς πώληση 3 χρόνια. Έτσι, με αυτή τη μέθοδο, που είναι παγκοσμίως γνωστή, μέθοδο συγκριτικών τιμών, βγάζουμε τις τιμές στην πραγματική τους τιμή σήμερα και συνήθως πουλούνται εντός τριμήνο, τετραμήνο, ανάλογα την περίπτωση, τη ζήτηση, την περίοδο, γιατί παίζουν και εξωτερικοί παράγοντες. Αλλά να ξέρετε ότι όλο αυτό το καθορίζει καθαρά η προσφορά και η ζήτηση. Είμαι ο Ανδρέας Λούγκας, συνεδριατής Arcus Real Estate, πιστοποιημένος εκτιμητής. Γράψτε μου στο σχόλιο αν έχετε απορίες για τις αξίες των ακινήτων σας για να μπορέσουμε να σας βοηθήσουμε.